Γεια σας και konnichiwa! Σας ευχαριστώ πολύ για την επίσκεψή σας στο κανάλι μου η Ελένη στο Japan. Για όσους δεν με ξέρετε, είμαι η Ελένη και κάνω βίντεο για τη ζωή μου εδώ στην Ιαπωνία και στο Τόκιο και γενικά μοιράζομαι τις εμπειρίες μου. Εάν είναι κάτι που σας ενδιαφέρει, σας συνιστώ να κάνετε εγγραφή. Επίσης, μπορείτε να με βρείτε και στο Instagram και στο Facebook. Εκεί μπορείτε να μου στείλετε και τις ερωτήσεις σας και ό,τι άλλο θέλετε, σχόλια κλπ. Θα κάνω ό,τι μπορώ για να σας απαντήσω. Σήμερα θα πάμε βόλτα! Πάει καιρός λόγω δουλειάς, λόγω κορονοϊού. Τέλος πάντων, θα πάμε βόλτα στην περιοχή Ikebukuro. Θα επισκεφτούμε κάποια πολύ ωραία καφέ. Θα πάμε στην περιοχή των otaku, manga, anime, βίντεο, παιχνίδια και φαγητό. Δεν λέω πολλά για να μην κάνω spoiler. Μείνετε να δείτε αυτό το βίντεο μέχρι το τέλος. Πιστεύω ότι θα σας αρέσει. Έτσι. Επίσης, άμα θέλετε κάντε και ένα like. Πάμε. Πάμε. Η Ελένη στο Japan. Πού και πού θα πετάγομαι για να σας ξεναγώ, να σας εξηγώ, να σας λέω τι γίνεται και τι παίζετε. Λοιπόν, πάμε στην περιοχή Ikebukuro. Η περιοχή Ikebukuro είναι στο Τόκιο, βρίσκεται στην κοινότητα Toshimaku του Τοκίου, αλλά είναι στα σύνορα του Τόκιο και της περιοχής Σαϊτάμα. Στην αρχή θέλαμε να πάμε να φάμε βασικά σε ένα μαγαζί το οποίο είναι πολύ διάσημο για τα καταπληκτικά ονιγύρι που φτιάχνει. Αλλά όπως βλέπετε η ουρά ήταν ατέλειωτη, οπότε δεν καθίσαμε να περιμένουμε. Εάν ποτέ καταφέρουμε να πάμε και να καθίσουμε να φάμε, στάνταρ θα σας πάρω μαζί. Οπότε ο Τακέσι λέει ήξερε ένα μικρό καφέ το οποίο χρονολογείται από το 1955. Ένα πολύ παλιό καφέ, οπότε είπε ας πάμε να δούμε πως είναι. Και πήγαμε και πήραμε μια γλυκοπατάτα. Πήγαμε μια βόλτα γύρω και πέσαμε σε μια περιοχή έτσι λίγο λαμπολάβο. Πήγε για μασάζ. Στην περιοχή Toshima, όπου βρίσκεται και το Ikebukuro, υπάρχει γραμμή τραμ. Εμείς δεν το ξέραμε αυτό, το πέσαμε πάνω κατά τύχη και αυτό που ήταν πολύ ωραίο και μου άρεσε πάρα πολύ ήταν τα τριαντάφυλλα που είχαν δεξιά και αριστερά οι γραμμές.
πάρουμε το τραμ για να πάμε σε μια άλλη περιοχή που θέλαμε να πάμε, σταματήσαμε να φάμε μεσημεριανό. Και πήγαμε σε ένα παλιό μαγαζί με soba noodles, είναι ιαπωνικά noodles φτιαγμένα από φαγόπυρο. Είναι ένα πάρα πολύ απλό και πολύ καλοκαιρινό πιάτο, γιατί τρώγονται κρύα μαζί με κρύα σούπα με ζώμο ψαριού στο πλάι. Πολύ απλό, πολύ νόστιμο και θρεπτικό. Τα Κίσι πήρε και τεμπούρα με ρύζι. Τεμπούρα είναι είτε τηγανιτό ψάρι είτε τηγανιτά λαχανικά με κουρκούτι. Απλό και πολιτικός. Μετά μπήκαμε στο εμπορικό κέντρο Sunshine City. Είναι τεράστιο σε μέγεθος. Μέσα έχει aquarium, ενιδρίο, τεράστιο aquarium, πλανητάριο, κέντρο αναψυχής, δεν ξέρω πώς τα λένε, και καλά, σαν Luna Park, αλλά εσωτερικά, μέσα στο κτίριο. Έχει μαγαζιά αφιερωμένα στα μεγαλύτερα άνιμε της Ιαπωνίας, όπως είναι το Pokemon, το One Piece, το Digimon. Γενικά γίνεται ένας μικρός χαμούλης.
Όταν και εσύ και εγώ αγαπάμε πάρα πολύ τα άνιμε. Γενικά ψαχνόμαστε πολύ και θέλουμε να ανακαλύπτουμε έτσι ωραία ενδιαφέροντα άνιμε. Θα σας άρεσε η ιδέα το επόμενο βίντεο να είναι για αυτό. Στην Ιαπωνία είναι λίγο αλλιώς το πώς ανακαλύπτουν, τι αρέσει και γενικά σε σχέση με τους ανθρώπους που ασχολούνται με τα άνιμε εκτός Ιαπωνίας. Οπότε δεν θα σας άρεσε κάτι τέτοιο. Πείτε μου στα σχόλια. Επίσης μπορείτε να πείτε στα σχόλια τα δικά σας αγαπημένα άνιμε. Αυτό είναι κέντρο Pokemon Go. Παίζετε Pokemon Go στην Ελλάδα? Εγώ δεν παίζω Pokemon Go, δεν ασχολούμαι πολύ με τα Pokemon γενικά. Μ' αρέσει να τα βλέπω έτσι ωραία τα εδώ. Konnichiwa. Konnichiwa. はい。いや顔見せない。Εδώ πετύχαμε, είναι κάτι σαν γκάλο, σε ρωτάνε και καλά, σαν γκάλο, ερωτηματολόγιο, σε ρωτάνε ποια εταιρεία τηλεφωνική χρησιμοποιείτε, είστε ευχαριστημένοι με την υπηρεσία σας, πόσα πληρώνετε, απαντάμε αυτές τις ερωτήσεις, κάνουμε και ένα μπίνγκο και πήραμε δωράκι. どうですか？ダメ？お姉さんは？お、いいよ。いいよ。ラスト。一発ビンゴおめでとうございます。これ。あ、どうかかな。YouTube あれのお菓子と。カラメルコーン。お姉さん一応ね、ますけどお菓子でも選べますけど、どっち？ガチャガチャの森。Το δάσος του γκάτσα γκάτσα. Τα παιχνίδια γκάτσα γκάτσα είναι... Έχει και στην Ελλάδα. Συνήθως στην Ελλάδα έχει μικρές μπαλίτσες που παίρνεις καραμέλες ή κάτι πλαστικά δαχτυλίδια. Εδώ το έχουν πάει στο επόμενο level και έχει ό,τι βάλει ο νους σου. Υπάρχουν πάρα πολλοί που είναι συλλέκτες και μαζεύουν διάφορα πράγματα από τα γκάτσα γκάτσα μηχανήματα. Συνήθως είναι ή 100 γεν που είναι περίπου 1 ευρώ ή 500 γεν που είναι περίπου 5 ευρώ, είναι το νόμισμα. Το βάζεις μέσα και βγαίνει η μπαλίτσα και ό,τι σου έχει τύχει. Και αυτό σου δημιουργεί είναι κάπως έτσι ευχάριστο και... Εγώ δεν ασχολούμαι με γκάτσα γκάτσα. Να έχουμε κάνει 2-3 φορές. Κάναμε, όταν πήγαμε και είδαμε το Gundam, κάναμε γκάτσα γκάτσα εκεί, παίξαμε με γκάτσα γκάτσα γιατί ήθελε ο Τακέσι να του τύχει μια συγκεκριμένη φιγούρα. Δεν του κάτσε η φιγούρα που ήθελε, αλλά δεν πειράζει. Περάσαμε καλά. Για όσους δεν γνωρίζουν, το cosplay βασικά σημαίνει costume play, δηλαδή παίζουμε με κουστούμια, με στολές. Το cosplay είναι μια πολύ μεγάλη κοινότητα εδώ στην Ιαπωνία. Είναι κάτι που πολλοί νέοι Ιάπωνες αγαπούν και το έχουν ως χόμπι. Και μερικοί είναι τόσο καλοί, το έχουν πάρει τόσο σοβαρά που το έχουν κάνει και επάγγελμα και βγάζουν και καλά χρήματα. Κάτι σαν μοντέλο, αλλά cosplayers, λέγονται cosplayers. Και ναι, συνήθως βάζουν στολές των αγαπημένων τους χαρακτήρων
από τα αγαπημένα τους anime ή manga. Συγχωρέστε τις κακές λήψεις, τρεπόμουν να σας πω την αλήθεια, γιατί εγώ δεν είμαι cosplayer, ένιωθα λίγο σαν την είδαμε στο γάλα, που δεν θα έπρεπε, ούτε καν, ναι, αλλά το ξέρω, ήταν στο δικό μου μυαλό, μερικές φορές με πιάνει λίγο αυτό το η ντροπή, οπότε ήμουνα λίγο έτσι. Το βρήκαμε κατά τύχη. Εγώ είμαι πολύ... Ήταν πάρα πολύ ωραίο. Άμα πάτε σε εκείνη την περιοχή σίγουρα θα πετύχετε cosplayers, γιατί είναι η γειτονιά όπου μαζεύονται και εντείνονται και ανταλλάσσουν φωτογραφίες. Και είναι πολύ πολύ ωραία. Είναι εκεί στο Ikebukuro. Στον δρόμο που λέγεται Otome Road. Μπορείτε να βρείτε Otome Road, δηλαδή δρόμος Otome. Είναι αυτή η περιοχή που είναι γεμάτη μαγαζιά με μάγκα και anime και φιγούρες και κουστούμια για cosplay, όπως είπαμε πριν. Αλλά είναι αφιερωμένο στις γυναίκες. Υπάρχει και η περιοχή Akihabara, η οποία είναι επίσης έτσι πολύ μεγάλη και έχει πάρα πολλά μάγκα και anime. Αλλά η περιοχή Otome Road και στο Ikebukuro έχει πιο πολύ απήχηση στις γυναίκες. Επίσης στην περιοχή αυτή μπορείτε να βρείτε και μάγκα ή βιβλία που έχουν ως θέμα την LGBTQ community, δηλαδή τους άνθρωπους ΛΟΑΤ συν νομίζω είναι στα ελληνικά. Ό,τι βάλει φαντασία σου θα το βρεις εκεί. Και κάτι που δεν ήξερα και πέσαμε εκεί κατά τύχη, υπάρχουν βιβλιοπωλεία με ατέλειωτες σειρές, όπως βλέπετε εδώ, με fan fiction. Fan fiction σημαίνει, ας πούμε εγώ αγαπώ πολύ το anime Naruto, που το ξέρουν πολύ. Αγαπώ πολύ το anime Naruto και μου αρέσει πολύ κάποιος χαρακτήρας, ο πρωταγωνιστής ας πούμε, ο Naruto. Οπότε εγώ θέλω να γράψω τη δική μου ιστορία, τη δική μου εκδοχή ή μια δική μου φαντασίωση. Το γράφω αυτό, το εικονογραφώ, άμα μου αρέσει να εικονογραφώ, και πάω εκεί και μου το εκδίδουν. Και άλλοι που ενδιαφέρονται και θέλουν να διαβάσουν τη δική μου ιστορία μπορούν πάρα πολύ εύκολα να τη βρουν εκεί. Και όπως βλέπετε σε αυτό το βιβλιοπωλείο είναι όλα fan fiction και δεν περιορίζεται μόνο στα μάγκα και στην ιαπωνική λογοτεχνία, αλλά μπορείς να βρεις και, όπως βλέπετε εδώ, βρήκαμε από ταινίες του Hollywood όπως είναι Kingsman ή X-Men. Βρήκαμε και τον Άρχοντα των Δαχτυλιδιών. Ο Άρχοντας των Δαχτυλιδιών είναι κάτι που εγώ αγαπώ πάρα πολύ. Και βρήκαμε fan fiction, κυρίως boys love ιστορία με πρωταγωνιστές του Άρχοντα των Δαχτυλιδιών. Κορεύα Μπορομίρ το Έομιρ.
πολύ ενδιαφέρον. Πολύ το χάρηκα εκεί. Πέρασα πολύ ώρα μέσα σε αυτό το βιβλιοπωλείο. Έχει πάρα πολύ ωραία πράγματα. Εάν σας ενδιαφέρει, το συνιστώ ανεπιφύλακτα. Εάν ποτέ επισκεφτείτε το Τόκιο και είστε του διαβάσματος, καλά, είναι τα ιαπωνικά, είναι η αλήθεια, αλλά και μόνο και τις φωτογραφίες είναι τέχνη ολόκληρη. Κάθονται και εικονογραφούν τα πάντα. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Μετά πήγαμε στο καφέ της Capcom. Για όσους δεν γνωρίζουν, η εταιρεία Capcom είναι μια τεράστια εταιρεία, ένας όμιλος παραγωγής βιντεοπαιχνιδιών. Των οποίων τα πιο διάσημα που μπορεί να ξέρετε είναι το Resident Evil, το ή το Street Fighter, Monster Hunter, Devil May Cry, ποια άλλα... Mega Man και πάρα πολλά άλλα. Εγώ πρόσφατα κόλλησα πάρα πολύ με ένα παιχνίδι της Capcom που λέγεται Okami, που είναι βασισμένο στη μυθολογία και στην ιστορία της Ιαπωνίας. Το συνιστώ, αν μπορέσετε να το βρείτε, δηλαδή πρέπει να το παίξετε, γιατί τα γραφικά είναι σαν να διαβάζεις παραμύθι. Είναι πανέμορφο. Αυτό το πήραμε από το καφέ. Μας το δώσανε. Είναι το σουπλά. Και πήρα και άλλα πράγματα. Πήρα και σουβέρ δεν λέγονται. Ναι, coaster σουβέρ. Και πήρα και τι άλλο πήρα. Το φαγητό δεν ήταν τίποτα σπουδαίο. 200 μισή μόνο. Και ζάχαρη. 200 μισή και ζάχαρη. Αλλά άξιζε μου, γιατί έπαιζε τη μουσική από το βίντεο παιχνίδι και ήταν έτσι καλό το σέρβις. Ήταν ωραία. Ήταν πολύ ωραία. Yeah. Μετά από την επίσκεψή μας στο Capcom Café, πήγαμε στο κατάστημα Animate. Υπάρχουν πάρα πολλά παραρτήματα, δεν είναι μόνο ένα. Αυτό ήταν ένα από τα μεγαλύτερα. Και απλά κοιτάξαμε τα μάγκα, κοιτάξαμε τι καινούριο έχει βγει, τι καινούριο κυκλοφορεί.
Εγώ δεν είμαι και τόσο πολύ του μάγκα γιατί δυσκολεύομαι πολύ με τα ιαπωνικά και μου παίρνει πάρα πολύ χρόνο να διαβάσω μια σελίδα, οπότε δεν πολύ ψάχνω μέσα σε σχέση με τα μάγκα. Τα κοιτάω μόνο και μόνο γιατί μου αρέσει πάρα πολύ η εικονογραφία, μου αρέσει πάρα πολύ, ναι, οι εικόνες και οι ζωγραφιές. Μου φαίνεται λίγο υποτιμητικό να τα λέω ζωγραφιές. Ναι, η εικονογραφία είναι πάρα πολύ όμορφα και ό,τι μου τραβάει την προσοχή, ό,τι μου τραβάει το μάτι, το σημειώνω και άμα βγει σε άνιμε, το παρακολουθώ. Ανακαλύψαμε κάτι πολύ ενδιαφέρον. Για ενήλικες μόνο, πλανετάριουμ εμπνευσμένο από την ελληνική μυθολογία. Θα πάμε να το τσεκάρουμε. Let's go! Sexy planetarium. Εξαπλώσαμε. Το σιωπηρό κομμάτι. Absolutely. Δυστυχώς δεν μπορούσα να τραβήξω βίντεο, δεν μου επιτρεπόταν να τραβήξω βίντεο της παράστασης αυτής, αλλά είχε πάρα πολύ γέλιο. Μιλήσανε κυρίως για το πώς έβλεπαν οι αρχαίοι Έλληνες τη σεξουαλική επαφή. Υπήρχε μια πολύ πιο απελευθερωμένη σκέψη εκείνη την εποχή σε σχέση με σήμερα. Επίσης μιλήσανε για τον Δία, το πόσο παιχνιδιάρης ήτανε και την ιστορία με την Ευρώπη και τον Γανιμίδη. Και επίσης μιλήσανε και για την ιστορία της Περσεφόνης. Πέρασε πολύ όμορφα και εκείνη. Μίλησαν και για αυτή την ιστορία και μίλησαν και λίγο και για τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Ο Τακίσης το ευχαριστήθηκε πάρα πολύ και έμαθε και πάρα πολλά. Εγώ ένιωσα περήφανη που μιλήσαν λίγο για την Ελλάδα και το θέατρο ήταν γεμάτο, ήταν full, οπότε και με πολύ νέο κόσμο, όχι μεγάλες ηλικίες, και εγώ το καταχάρηκα. Χάρηκα πάρα πολύ και ελπίζω να υπάρχουν και άλλα τέτοια event με την Ελλάδα και την Ιαπωνία. Θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Η περιοχή Κεμπούκουρο είναι μοναδική. Εάν ποτέ επισκεφτείτε το Τόκιο, συνιστώ να περάσετε μια βόλτα. Συνήθως η περιοχή Κεμπούκουρο δεν προτείνεται στους τουριστικούς οδηγούς γιατί είναι λίγο ιδιαίτερη. Εγώ πιστεύω ότι αξίζει να την εξερευνήσετε, γιατί βλέπετε αυθεντική Ιαπωνία, δεν θα πω, αλλά αυθεντικό Τόκιο. Βλέπετε Τόκιο και όχι τουρισμό. Ελπίζω να σας άρεσε και αυτό το βίντεο. Εάν σας άρεσε, κάντε και ένα like, thumbs up, κάντε και μια εγγραφή στο κανάλι, βοηθάει πάρα πολύ. Ναι, εάν σας άρεσε η ιδέα, εγώ αυτό πιστεύω ότι θα κάνω στο επόμενο βίντεο. Είναι, ναι, θα κάτσουμε μαζί με τον Τακέση και θα μοιραστούμε μαζί σας τα αγαπημένα μας anime. Και θα σας προτείνουμε να δείτε κάποια από αυτά, αν όχι και όλα. Επίσης θα ήθελα πολύ να ακούσω να μάθω τα δικά σας αγαπημένα anime, οπότε στείλτε μου άμα θέλετε στο Facebook ή στο Instagram ή γράψτε στα σχόλια κάτω από το YouTube και ναι, και θα κάνουμε έτσι μια μικρή συζήτηση. Τα λέμε λοιπόν στο επόμενο βίντεο. Bye bye!
よ